Πάτε στον εργαζομένο. Κάνετε. Η προφανοκομματιά. Η ψάφαλα Ναι, Παναγιά μου. Ορκίζομαι να φυλάξω πίστη στην πατρίδα, υπακοήνει το Σύνταγμα, τους νόμους και τα ψηφίσματα του κράτους, υποταγή στους ανωτέρους μου, με εκτελώ προφήμων και άνευ αντιλογίες, σαν διαταγάσεων, να υπερασπίζω με πίστη και αφοσίωση μέχρι της τελευταίας γρανίδος πνεύματός μου. Τα σημαία να μην τα σε καταδίκω, μηδένα αποχωρίζομαι ποτέ από αυτόν, να φυλάξω δε ακριβώς τους στρατιωτικούς νόμους και να διάγω εν γέννη ως πιστός και φιλότιμος στρατιώτης. Α,